Χριστός ο Θεός μου πάντα, νη και εξ αιώνας των αιώνων. Φωτίζουν, φωτίζουν, Ιερουσαλήμ, καρδόξα Κύριε, ψένε τη λέει, όλη και αγάπη σου, Ιωσήφ, δέχεται Χριστό και λίγες στόχου σου. Χριστός ανέστηκε νεκρόφωνος, ο πατησές και μας χρυσάμενος, Χριστός ανέστηκε νεκρόφωνος, ο πατησές και μας χρυσάμενος, Χριστός ανέστηκε νεκρόφωνος, ο πατησές και μας χρυσάμενος, Κύριε λες, Κύριε λες, Κύριε λες, ο Δέσποτα ευλόγησον. Παναστάσε λοιπόν Χριστός αληθινός ημών της παιδείας του Αχάβου Μαρίας, την άκρη του Σαββού, προστάσια του Παναγίου, Κυρίες Πατέρα, την αγώνας και αδεχόμαστε την αγαθολόγια Χριστό, αθανασίου παρχώρηξε να γίνει πολλά, την δίνει σπίτι Πανθενίου λαμπάς, πολλαμάνι, πανστεκαλία, στρατηγό, τα Ιωδόξο μεγάλα μαρτύρων γεωργικό Κατρίνης Πανεπίου, τα Ιωδόξο μαρτύρων χαλά, περμάτος οικοδομημών, τα Τονίου του Μεγάλου Θρυπέ, την Ιέρου του Μαύρου του Ανθρώπου, σε σιέλου του Αθλού του Θεής Μονάς, και το Ρώσο Ιωδόξο και Θεότα του Βέρμα Δελήμος και Τύφωνος, Λόγω Αγίου Πατήρος, το Αγίου Πατήρου Αγώνα, τον Αγίου Γενικαία, θα φορτώσει μια σπάνους Αγίων, και λέει από τους κλάδους και λέει μόνο Θεός. Είπαμε μεν αδελφοί και τις μισούς ειδημάτους χωρίς ο επάρατη Αναστάση. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Δόξα την τριμέρα αυτού εγέρση. Προσκυνούμεν αυτού την τρίμερον έγερση. Όλοι μαζί φίλοι. Χριστός Ανέστη. Λόγισον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός μου πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων Αναστάσεως ημέρα λαμπηθόμεναι, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εγάκανα μας διεβίβασεν επί νικίων αγώνας. Αναστάσεως ημέρα λαμπρηθόμεναι, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εγκάρ θανάτου προζωήν
και γης προς ουρανό Χριστός ο Θεός ημάς διεβίβασεν επί νίκιον άδοντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, καθαρθόμεν τας αισθήσεις και οψόμεθα το απροσίτο φωτί της Αναστάσεως, Χριστόν εξαστράπτοντα και χαίρετε φάσκοντα, θρανός ακουσόμεθα επί νίκιον άδοντες. Ειν και αίγεις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ουρανοί μεν επαξίωσε φροντον έστωσαν, γη δε αγαλιάστο, εορτάζε το δε κόσμος, ορατότε άπας και αόρατος, Χριστός γαγεγίγετεν εκροσύνη αιώνιον. Δεύτε κομματίων κενών, ουκ εκ μέτρας αγών, ουκ τερατόρχουν μπελών, αναφθαρσίας πηγή, εκ τόφου ίσαντος Χριστού, πέλος τερεούμεθα. Δεύτε κομματίων κενών, ουκ εκ μέτρας αγών, ουκ τερατόρχουν αναφθαρσίας πηγή, εκ τάφου ορίσαντος Χριστού, ευρωστερεούμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός, ουρανός τε και γη και τα καταχώνια, εόρταζε το μουν πασακτήσεις, την έγερση Χριστού, ενώ εστερέωτε. Ειν και αίγεις των αιώνων αμήν, θες είναι ταυτόμε σε Χριστέ, συνεγείρομαι σήμερον ανταστάθησε, συνεγαυρούμι σηκθές. Εμφυσιόνται και ακούσιν, όπως Κύριος Θεός τάξιν, της συναυτούν τε δίκαια να πάβονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλεία του ουρανών. Κάπες την αυτό αμαρτιών παρά Χριστό, το άφανα το βασιλεί και Θεήμον επισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Ευχαριστώ Θεός την Ελλάδα και πάση ακούς, πάρα το πατήσεις και ο διάλογος του Άγγελος, με το κόσμο της άμμος αυτός και ανάψη, κειμένου του Θεού, αλέφα και Αγίος, αδελφού και εσύ το ημιγενωμένο και τάξουν αυτή εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, και τόπο αναψύξεως έτα φράσα, πάσα δίμιο νήσαμος, παναμάρτημα το παθού παθέν, και λόγω ενίας αθούς φυλάδους της υπόησον, ότι κρέστη άνθρωπος δεν συγχωμακτήσει, φεύγοντας και εκτός αμαρτήσει πάση, δικαιοσύνη και οσύ στον όλα και λόγους αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε. Ότι σχίζω για να άσμακα για να έρθει με δούλου του. Αλέχα και Αγίος Χριστέ Θεός απέωμε στον άρθρο για το Διεθνές Πνεύματος, μην και αίγεις ο αιώνας των αιώνων. Προλαβούσε. Προλαβούσε τον όρθρον επελέ βαριάων και έκρουσε τον λίθρον από κλειστέντα του ενήματος. Ήρθον εκ του αγγέλου των εφωτία οι δύο υπράρχοντα με τα νεκρός δίκη Δίος άνθρωπον. Βλέπετε τα εντάρια του άγαλα, ράμετε και τον κόσμο κηρύξατε, πως ηγέρθη ο Κύριος, θανατώσας τον θάνατον, ότι υπάρχει Θεού Υιός, του σώζοντος προγένος των ανθρώπων. Επί της Θείας φυλακής ο Θεηγόρος Αβακούμ, στήθο με θυμόν και δεικνύητο, παέσφορον άγγελων διαπλησίων λέγοντα, σήμερα σωτηρία το κόσμο, ότι ανέστη Χριστός ως παντοδύναμος. Επί της Θείας φυλακής ο Θεηγόρος Αβακούμ, δόξα Τί Αγία Αναστάση σου Κύριε, ασημένος διανοίξαν την παρθενεύουσαν είδην, πέφινε Χριστός, ο ζωτός δε αμνός, προσιγόρευτε αμόμος δε, ως άγευστος κυλίδος, το ημέτερον Πάσχα, και ως Θεός αλήθης τελείως δε λέγτε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο ενιάσιος αυλός ο ευλογούμενος ημίν, Στέφανος Χριστός εκουσίος, υπερ πάντων τέχειται Πάσχα το καθαρτήριο, και άφης εκ του τάφου ωραίος, δικαιοσύνη. ως παντοδύναμος. Χρήσομεν όρθου βαθέως και αντιμύρου των ύμνων προσήσομεν το δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα δικαιοσύνης ηλίων
πάση η ζωή ανατέλλοντα. Ορθήσομεν όρθου βαθέως και αντιμύρου των ύμνων των μύρων προσήσομεν το δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα δικαίωσιν ηλίων πάση ζωήν ανατέλλοντα. Δόξα τη Αγία Αναστάσεως του Κύριε, την άμεθον σου εσπλαγνίαν, ητες του αποσυρές συνεχόμενοι δεδορμόνες, προς το φως υπήγοντο Χριστέ, αγκαλωμένο ποδί, Πάσχα κροτούντες αιώνιον. Και νίκαιαί και στους αιώνας των αιώνων αμήν, προσεύχομαι λαβαδικό ή το προϊόν του Χριστό εκ του νήματος του Κύριου και συνεορτάσκομαι τες τηλέω της τάξης μας τα Θεού το Πατήρθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιώνιους κατόχους πεπαιδημένο Χριστέ και τριήμερος ως εκεί τους Ιωνάς εξανέσεις του τάφου. Κατήρθες εκ της κατωτάτης της γης και συνέτριψες μοχλούς αιωνίους κατόχους πεπαιδημένου Χριστέ και τριήμερος ως εκεί τους Ιωνάς εξανέσεις του τάφου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, φυλάξας τα σύμπαντα σώα Χριστέ, εξηγέρθης του τάφου, ότας Κρίστης παρθένου μη διμηνάμενος εν το τόκο σου και ανέωξας ημίν παραδείσου τα σπήλας. Και δικαία ήγης τους αιώνας των αιώνων αμήν, σώτε μου του ζώντων και άφη των διερίων, ως Θεός εαυτόν εκουσίως, αγαμώ το Πατρί συνανέ. Έτσι και έτσι γεννηθεί του Κυρίου δεηθόμεν, γιατί δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως ψυχής, διακειμένου του Θεού Ιερέως Πατρός, και γέροντος ημών γενομένου και υπέρ του συγχωρηθήν αυτόν, πάμπλημέρι με ακούσιοντα και ακούσιον όπως Κύριος του Θεός τάξιν του συν αυτού, ένθα ειδή και να πάβονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των όρων και άφεση των εαυτού αμαρτιών παρά Χριστό, το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ ζωή ανάπτωτα για ανάπτυξης του κειμένου Θεού, το αδελφού ημών και συλλητού ημιγενωμένου, παρέχα Κύριος Χριστέ, ορθούς ημοξαραπαιωμέν, στον άξομα του Παναγίου Γιάννου, το οποίο σου πνεύμα την νίκαια ήγης αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μετά των Αγίων ανάπαυσον Χριστέ, ταν τη γη του
σοφίαν. Πράξεων των Αποστόλων, το ανάγνωσον. Πρόσχομεν. Των μεν πρώτων λόγων επίσαν περί πάντων Θεόφιλε, ονίσατο Ιησούς πίντε και διδάσκει, άχρης ημέρας επιδαμένος της Αποστόλης δια Πνεύματος Αγίου, ους εξελέξατον ανελήφθη, εις και παρέστησεν εαυτόν ζώντα μετά το παθήν αυτόν εν πολλής τεκμηρής, διημερών 40 οκτανόμενος αυτής και λέγον τα περί της Βασιλείας του Θεού. Και συναυλιζόμενος παρήγγειλεν αυτής από Ιεροσολύμων ή χωρίζεσθε, αλλά περιμένει την Ευαγγελία του Πατρός την οικούσατε μου. Ο Ιωάννης μεν ευάπτισεν ύδατι, ημείς δε βαπτιστήσεστε εν πνεύματι Αγίων, ου μετά πολλάς ταύτας ημέρας, ημένου συνελθόντος επιρώτων αυτών λέγοντες, Κύριε, ή εν το χρόνο τούτο αποκαθιστάνει στη βασιλεία των Ισραήλ, είπε δε προς αυτούς, ουκ ημών εστιγνών χρόνους ή καιρούς, ους ο πατήρ επενθόντος του Αγίου Πνεύματος εφημάς, και έστεστε οι μάρτυρες εν τε Ιερουσαλήμ και εν πάση τη Ιουδαία και Σαμαρία. Και πως ερχόμαι Ιησούς ελάλησαν αυτής λέγον, εδόθη μη πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης, ο εχθέντες ζουν μαθητεύσαντε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς τηρήν πάντα όσα είναι τυλάμιν ημίν. Ιδού εγώ με θυμώνυμη πάσας τας ημέρας, έως της συντελείας του αιώνος. Αμήν. Πιστεύω σου με την Αγία σου Ανάσταση και τον Θεοξάσου. Σιγαρή Θεός μου εκτός του άνθρωπου και το ονομάσου ονομάσου. Δεύτερη πάντες η πιστή προσχηρήσω με την Ιησού Χριστού Αγία Ανάσταση. Ιδού δεν ήρθε ο Θεός του Σαββού χαρά με όλο τον κόσμο.
διαματός ευλογούντες των Κύριων, ηνούμεν την Ανάσταση του Αφού. Σταυρών γάρι το μήνας δημάς, θανάτου θάνατον όρισαν. Ανάσταση και Χριστός διαστάμενος, ο Κύριος ο Ενάγιο Κύριος. Αναστάς ο Ιησούς. Αναστάς. Αναστάς ο Ιησούς ο Χριστός, προϋπεραίνει και μην την νόμιμη του Κύριου Ενάγιος. Ο πένας εκαμιδωρησάμενος, γενόμενος άνθρωπος, πασιοσνικός και διαπάθους κοπνητών αφαιρσίας εν διευπρεπειάς, ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερένδοξος. Πέρας εκαμιδωρησάμενος, γενόμενος άνθρωπος, πασιοσνικός και διαπάθους των θνητών αφαιρσίας εν διευπρεπεία, ο μόνος ευλογητός των πατέρων Θεός και υπερένδοξος. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου Κύριε, γυναίκες μεθαμύρων θεόφρονες, ο πίσω σου έδραμον, ον δεοστητών, με τα δακρύων εζήτων, προσεκίνησαν χέρι σε ζώντα Θεών, και πάσχα των μυστικών, τις Χριστές μαθητές ευαγγελίσαντος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, θανάτου εορτάσομεν νέκρωσιν, άδου την καθαίρεσιν, άλλης βιωτής, της αιωνίου απαρχήν, και σκυθώντες υμνούμεν των αιτίων, των μόνων ευλογητών, των πατέρων, Θεών και υπερένδοξων. Και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ως όντως ιερά και πανέορτος, άθης σωτήριος, νύχτε φωταγής, της λαμπροφόρου ημέρας, της εγέρσεως σου, σαν προάγγελος, γεννήτο άνθρωπο φόλη, εκτάφησον ενεργός, πασίνες έλαμψε. Αυτή η κλητή και Αγία ημέρα, η μία των Σαββάτων, η Βασιλής και Κυρία εορτών, εορτή και πανήρης εστί πανηγυρέως, εν η ευλογούμε Χριστόν Ιησούς αιώνα. Υμνούντες αυτόν ως Θεόνης τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, αρρωστήτως τους οφθαλμούς σου Υιό και είδε, τη δούκα δικασίσεις, Θεός εγγύσους σου στήρες, εκκλησμός και δωρών, και θαλάσσης και όας τα δέκνα σου, εσύ ευλογούνα, Χριστόμης τους αιώνας, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, Πάτερ Παντοκράτορ και λόγοι και πνεύμα, της συνεχιζομένη εν υποστάσες της πίστης, υπερουσία και υπερθέης και υπεραπίσμετα, και σε ευλογούμεν εις πάντας τους αιώνας. Ο άγγελος εγώ ατυχε χαριτωμένη, αγίπαρθενε χαίρε και πάλι δέρο χαίρε, πως ο Υιός ανέστη τρίμερος εκτάφου, φωτίζου, φωτίζου, η νέα Ιερουσαλήμ, η γαρδόξα Κυρίου, επισέ ανέτειλε, ορευενή και αγάλος Υιών, σύνε αμήτε που Θεοτόκε, εν τη εγέρση του τόπου σου. Ο άγγελος εγώ ατυχε χαριτωμένη, αρνη παρθένε καίρε και πάλι νερον καίρε, πως ο Υιός ανέλθει τρίμερος εκτάφου, φωτίζου, φωτίζου, η νέα Ιερουσαλήμ, η γαρδόξα Κυρίου, επισέ ανέτειλε, ορευενήν και αγάλος Υιών, σύ δε αγνή, τέρπου Θεοτόκε, εν τη εγέρση του τόπου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, ο Θείος, ο Φίλης, ο γλυκητάτης σου φωνής, με θυμώνα ψευδός γάρε. Της βασιλείας σου. Εμείς
ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός και το μεθάσε πάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερμακαρίος νης και μοναβάσος της ψυχής και υφηλής προσκυμένου του Θεού του Παντοχού αρέστατη ελαιός και υπέρ του φορτήν αυτοπαυλημένων ακουσιόνται και ακούσιον όπως κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτόν και δίκη να παύδα λέει την βασιλεία των ουρανών και άπεστον αυτό αμαρτιών παρά Χριστό το θανάτου βασιλική θεμόνε ψυχόμεθα Κυρίο δεηθώμε. Ο Θεός θεωμάτων και πάσα πως θάνατο πατής κοδιάου καντήρου παρισάνος αυτός και ανάψυχη το αδελφού και συλληπιού ημών είναι γενομένο Άγιος Αρχιερέως και τάξη αυτήν τόπο φωτεινόν τόπο χρόνων Χριστός έλα παιδί πασαμός παραμάκτα προχθάν εγώ ευαγγελίος αρθός πλάτος των σηκώνησε ότι πες τα άνθρωπος και θα μακτήσει σφαίρμονας και εκτός θα μακτήσει υπάρξει δικαιοσύνη στο όνομα και λόγους αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε. Ότι η Ανάσταση ζωή και μακάρι Ανάσταση του Ιωγεννήτου σου αρέστα Αρχιερέως Χριστέ ο Θεός ημών και εσείς τη δόξα να απέμβουμε θανάτων σου Πατρί και το Παναγίου και αγαθόν και το Υιό σου Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθώμε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, τον αγγέλων ο Δήμος κατεπλάγει δωρών σε ενεκρή λογιστέντα, του θανάτου δε σωτήκτηνης γη καθελώντα, και συνέ αυτό τον αδαμέντα, έξαδου πάντας ελευθερώσαντα. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, ή τα μοίρα συμπαθός εις άκρηση, ο μαθητή εκυρνάτε, ο αστράφτων εν το τάφο άγγελος, προσευθέγετο της πληροφόρης, είδετε ημείς τον τάφο και ίστητε, ο σωτήρ γαρεξανέστη του μνήματος. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, μία πρωί μυροφορή έγγραμμον προς το μνήμα σου τρινολογούσε, αλεπέστη προς αυτά το άγγελος και είπε, τρίνου ο καιρός πέπαρτε μη κλαίτε, την ανώστασιντε αποστολής είπατε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, μυροφόροι γυναίκες με τα μύρων ερθούσε προς το μνήμα σου σωτέρ ενηχούντο, αγγέλου θρανός προς αυτά στεγγωμένου, τι με τα νεκρών των ζώντα λογίζεστε, ως Θεός γαρ εξανέστη του μνήματος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, και τον Τούτο Υιόντε,
και το Άγιο Πνεύμα, την Αγία Τριάδα εν μία ουσία, συν τη Σεραφείμ καλώντες το Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ζωδότης εκούσα ερυθρός ο Παρθένε, τον Αδάμ αμαρτίας. Αρμονή τη Εύα, άγγελοι της παρέσχες, τρέξαντα ζωής, ήρθινε μπροστά της δε, ο εξούς ακροτήσεως και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Λέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγαλεός σου δυνατά σου επάκουσον και λέησον. Ιδεόμεθα υπέρ αναπαύσεως ψυχής του κειμένου του Θεού αρέας αρχιερέως πατρός και ιερόντος ημών γενομένου και υπέρ τους χωρίς αυτό πάμπλη μέλη με ακούσιον και ακούσιον, όπως Κύριος Θεός τάξιν την ψυχήν αυτού ναι παιδί και να πάβονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ονών και άφηση των εαυτών αμαρτιών παρά Χριστό, το αθανάτο βασιλεί και θύμων επισώμεθα του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός θαυμάτων και πάσα κοστάν, περπατήσεων για με το ίσως, ζωή το κόσμο εισάγοντας αυτή, αυτός και η ανάψη και την ψυχή, του αδελφού και σε το γοήμι γεδομένο αρέθα και αρέως, και τάξεων και εν τόπο φωτεινών, τόπο χαίρων, τόπο ψήξεως, έθανα πέδαν λίμνης αρμός, πάνω μάκρυμα, παρά αυτού παθαίνει λόγω έμον ενίος αγαθός φιλάνθρως και συγχώρησος, ότι ουκέσιν άνθρωπος ορίστη και παμακτήσει, σε αμόνες και εκτός αμαρτίας υπάρχει δικαιοσύνη και οσύνης οδόνα και λόγου σε αλήθεια. Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ η ζωή Ανάστασης μακαρή ανάμεσης του δικαιωμένου αδελφού μόλις συντουργού γεγονμένου αγαθά Κυρίως Χριστέ ο Θεός μόνο ξαφέωμεν το ανάσκοπο του Παναγίου και Ανθογής ο οποίος πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Θεός ημών, της αγίτως σοφία δημιουργίας των άρχων εκ του φως και τούτο αναμορφώσας εις είδος και κάλος και εξοραίσας εις τίμιο και οργάνιο κτήμα, δοξομαγείο και πρέπει της εισδόξης και βασιλείας, για το κατοικώνα και καθομοίωση τούτο παραγήν, την εντολή να παραβάνουν τους υποστάμοντες και τα λαγόνα της εικόνας και με φυλάξαντα, δια τούτο είναι αμή το κακόν αθάνατο γέννηται, φιλανθρώπος εκέλεψα στην κάση και μη ξητάχτη, και τον άρετό σου των δεσμόνος Θεός των πατέρων ημών του Θεού βολήματα αποτέμεστε, και διαλύεστε ώστε την με ψυχή εγγύης εφορή, έθα και το είναι προσελάμετο, μέχρι της σκηνής Αναστάσεως το δε σώμα, εις τα εξών συνετέθεν αλίεστε. Για τούτο δεόμεθα σου του Ανάρχου Πατρός και του Μονοϊνούσιου και του Παναγίου και Ομοουσίου και Ζωπιού σου Πνεύματος, και να μην παρήδεις το σοπλάζο κατά ποθέντη απολία, αλλά το μεν σώμα διαλυθήνες έξω συνετέθη, και δε ψυχή καταραγίνε το χωρών των δικαίων. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών και της άντρου σου το άμετρον έλεος η φιλανθρωπία ανίκαστος, και την πατρά πατρός ημικρός το δύο θέματα του τεπέπισε, ο Θεός ημών και ψουργός αρέτας αρχαίρες, και είτε να τον ερέαν παραπήκανε και παρά αυτό, λοιπόν άλλοι τον ερέξατο, είτε παρχαιρέως βαρυτά το χωριό περιέψει και απαντία, και αθυμία χρυσάμνος που πέτυχε συγχωρήσεως. Συγχώρησον αυτό δια μου το μακρολού και αξιοδούλου σου, και το μεν σώμα αυτού εις τα εξώς ενετέθη διάλυσον, και δε ψυχή αυτού εν σκηνές Αγίων κατάδαξον. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών, τους Αγίους Μαθητές και Αποστόλοι την εξουσία του στάθην, ως να μακτημάδων την άψη και υπόν, ως αντίσως και λύσους οι ναός είναι ερεμένα και λενημένα, γι' αυτόν δε και σημάς και να αξίους ως άφης τελικά αυτοριάν φιλανθρώπια ριβάσους, ίσον το κοιμηθέντα, αδελφών ημών και συλλογών,
Πρεσβείες Παναχάρου και Παρθένου Μητρός και πάνω των Αγίων. Κυρίου δεηθόμεν. Δέσπονη έλεε Κύριε Σου Χριστέ, ο Θεός ημών, όταν εις τον ουρανό βασιλείας και της χάρη του δεσμήνε και λύν, ως των ανθρώπων αμαρτίας μετά την Αγία Σου και νεκρών τρίμερων, εξανάσεις της Αγίας Πανητές και της Αποστόλης Δωρησάμνους εξουσίας, ώστε δεδεμένα είναι και εν το ουρανό, σαν δι' αυτόν εγίνεται έδεται, και μενημένος αυτός εν το ουρανό, σαν δι' αυτόν εγίνεται, διαδόξου ημάς σου ευτελείς και αξιοδούλου σου, σταυτής παρασού υπεραγίας δωρεάς και χάριτος, και αφάτους φιλανοπία καταξιός και ανέστος και ημάς σου το δεσμήνε και λύν, εν το λαό σου συμβαίνοντα, αυτός Πανάγα Βασιλεύ, και μου ταπεινό και αχρίο δούλου σου, συγχώρησον, το αδελφό ημών και συντογό, παρέθα, χιερή, είτε τον παρότι βίος άνθρωπος επιμέλησε και άφησε αυτό σαν εν λόγω έργο, κατά διάνοια είμαστε λύσας αυτό και επικείμενο μεθοδήποτε τρόπον, θεσμόν μόνο αυτός καθεαυτόν εξ πνευματικής, και άλλη συνοσετίας έδισε και είτε που αρχαιρέως την όση πάρω την οσφλόν και συνεργία, του πονηρού τιούτο υπέστη αλίστημα. Ευλόγησον ως μόνος αγαθός και πολυέλεος, τη με ψυχήν αυτού μετά των Αγίων ταχθήνε, των απειώνας ευαριστησάντων, και δώσ' του σώμα, τη παρά σου δημιουργηθείς η φύση δοθήνε, ότι ευλογητός εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αμήν. Σεβασμιότατος, αδελφός ημών και συλλειτουργός αρέθας, ο αδελφός της Ιεράς ημών Μονής, ο κτήτορ εδώ των μοναστηριών στη Κρήτη, ο πατέρας εδώ και αρχιερέας και πνευματικός πατέρας αρχιερέας εδώ της Μητροπόλεως Κρήτης και πατέρας όλων ημών εδώ, των πιστών χριστιανός, εκοιμήθεν Κυρίω μια περίοδο πολύ ευλογημένη της Μεγάλης Παρασκευής και της Αναστάσεως. Βέβαια, εμείς δεν θα θέλαμε να είχε κοιμηθεί, θα θέλαμε να τον είχαμε κοντά μας. Αλλά όμως, και δεν μπόρεσε, είχε και τόσες άσχημες ασθένειες που δεν μπόρεσε να αντέξει. Έτσι ο Κύριος, όλοι περιμέναμε βέβαια να γίνει ένα θαύμα, να επανέλθει, αλλά όμως ο Κύριος δεν ευλόγησε όπως εμείς θέλαμε και όπως εσείς προσευχόσασταν, αλλά θέλησε δια τα κλίματα του Κυρίου, τα οποία είναι ανεξερεύνητα, να τον πάρει από αυτή τη ζωή, στην άλλη ζωή, να απολαύσει εκεί τους σκόπους για τους οποίους εκοπίασε, διότι εκοπίασε πάρα πολύ, κυρίως βέβαια εδώ στην Κρήτη, όπου περίπου 40 χρόνια εκοπίασε στον αμπελώνα του Κυρίου για να προσφέρει ψυχά στον Κύριο, να κτίσει μοναστήρια, να κτίσει ναό, να γεωγραφήσει τον ναό και να κάνει ένα αξιόλογο πνευματικό έργο. Μετά τον Πάτερ Κύριλλο, να είμαι στο μακαριστό Πάτερ Κύριλλο, ερχόταν εδώ αεροπορικός, τον έστελνε σύνοδο στην άλλη λειτουργία να εξυπηρετεί. Ο λαός τον ηγάπησε και μετά ζήτησε από τη μονή μας να γίνει μόνιμος, όπως και έγινε και με τη βοήθεια του Θεού και με τη συνδρομή των αδελφών και του Ποιμνίου. Έφτιαξε και τα μοναστήρια, έφτιαξε και τις εκκλησίες και έκανε ένα πολύ μεγάλο θαυμαστό έργο, το οποίο το γνωρίζετε και φαίνεται βέβαια από μακρόθεν. Καταλαβαίνω ότι η λήψη σας είναι μεγάλη. Διότι είναι ο πνευματικός σας πατέρας, όπως κάθε παιδί που χάνει τον πατέρα του ή την μητέρα του. Πολύ περισσότερο ένας ο οποίος είναι πράγματι καλό παιδί σε πνευματικό πατέρα υπάρχω και τον αγαπάει και τον σέβεται, αυτός πολύ περισσότερο θύμεται που χάνει τον πνευματικό του πατέρα, ο οποίος τον συμβούλευε, τον καθοδηγούσε,
το βοηθούσε με πολλούς τρόπους, δεν σας καθούν να σας αγωνίζεστε θεάρεστα, πρώτον στην αγώνα της Ορθόδοξης Ομολογίας, όπου μας αξίωσε ο Θεός να ακολουθούμε την Ορθόδοξη Ομολογία και το Πάτριο Ορθολόγιο και να είμαστε μακριά από την πανέρηση του οικουμενισμού, από αυτή που δυστυχώς θέλει να καταργήσει την Ορθοδοξία και να αγωνιζόμεθα με τη βοήθεια του Θεού και εναντίον όλων αυτών των αντιχρίστων συστημάτων που θέλουν να φέρουν, να οδηγήσουν την ανθρωπότητα στο σπάγισμα του Αντιχρίστου. Το γέρο, βέβαια, το έργο του γέροντα το ξέρετε εσείς καλύτερα που το ζήσατε από κοντά, αλλά και εμείς επειδή ήμασταν και αδερφοί από τη διαμονή και εξομολογούμεθα μερικές φορές το γέροντα και ποινικά μαθαίναμε, ξέρουμε και εμείς πόσους σκόπους έκανε και μάλιστα εγώ το θαύμαζα όταν αγιογραφούσε τον Αγία Παρασκευή, αφού είχε πόδια πρισμένα και το σώμα του που ήταν και βαρύ, πώς μπορούσε να αγιογραφεί εκεί πάνω ψηλά στη σκαλωσιά. Και όμως ο Θεός του έδωσε δύναμη, βοηθούσε και ο Πάτερ Νίγων και με τη βοήθεια του Θεού τέλειωσε και αυτό την αγιογραφία της Αγίας Παρασκευής. Είπαμε ο Κύριος Πρόδομος, η Αγία Παρασκευή, η Άγια Ανάργυρη, ο Άγιος Νεκτάριος και όλους τους Αγίους που υπηρέτησε με παντίους τρόπους. Πάρα απ' όλα βέβαια Χριστός και Παναγία που υπηρέτησε στο φυκό της Κύριο, να αναπαύσουν την ψυχή του. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε, όλοι κάνουμε λάθη, όλοι λήψεις έχουμε. Τελευταία μου είχε πάρει τηλέφωνο από τηλέφωνο όταν ήταν η οικία του δεν ήταν καλά και μου είπε μια έτσι ταπεινή εξομολόγηση και πιστεύω ότι με όλα αυτά, με όλη αυτή την εξομολόγηση αλλά και με όλο το έργο που έχει κάνει ο Κύριος θα αναπαύσει την ψυχή του. Είπαμε όλοι οι άλλοι άνθρωποι είμαστε και όλοι έχουμε κάποια αναγώματα, ο γέροντας όμως αγωνίστηκε κάτω δυνατόν, παρηγόρησε ψυχές, βοήθησε ψυχές και ο Θεός λέει άμα μια ψυχή λέει σώσεις, βοηθήσει και να σωθεί, θα έχεις πολύ μισθό από τον Κύριον, πολύ περισσότερο. Πιστεύουμε ότι θα τον αναπαύσει, θα του δώσει σκόπου σου και να αναπαύσει μετά δικαίω και μακάρι να είναι και μετά των Αγίων. Βέβαια ο γέροντας, όπως ξέρω και όπως ξέρω και κάθε γέροντες, θέλουν όταν φεύγουν το πιο βασικό, τα παιδιά τους να είναι μονιασμένα για να συνεχίσουν το έργο τους, διότι αφήνουν ένα έργο που το κάνουν με κόπους και πολλοί κόπους και με ειδόδες και με ξενύχια και με αρρώστιες και με στεναχώριες και θέλουν όταν φύγουν από αυτή τη ζωή αυτό το έργο να συνεχιστεί, να μην χαθεί. Γι' αυτό έχουμε μια μεγάλη ευθύνη που όταν έχουμε εμείς οι κληρικοί και αδερφότητες να είμαστε αγαπημένοι, μονιασμένοι, να έχουμε στενή πνευματική σχέση, ώστε μέσα με την ομόνοια και την αγάπη να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το έργο των γερόντων μας, ο πρώτο του μακαριστού γέροντος Χρυσάντου, που ήταν από τους πρώτους αγωνιστές της Ορθοδοξίας κατά του ημερολογίου, μετά του γέροντος μας Νίκονος και μετά τώρα του γέροντος Αρέθα. Έχουμε υποχρέωση να συνεχίσουμε το έργο τους, να μην διαλυθεί, διότι μετά την απολογία θα δώσουμε στο Θεό. Εύχομαι οι ευχές τους των γερόντων να μας φωτίζουν για εμάς που είμαστε σε αυτά τα χρόνια της αποστασίας, τους κληρικούς αδερφούς να απαντήσουμε με αγάπη, με ταπείνωση, με ομόνια, με συγκατάβαση, να διαλύουμε εύκολα τις παρεξηγήσεις, τις αντιθέσεις και να αγαπημένοι να συνεχίσουμε τον αγώνα μας και σαν στο πίμνιο το ίδιο να σας δώσει την αγάπη, ότι με ευχές του γέροντα να σας δώσει ο Κύριος την αγάπη και την ταπείνωση, την ειρήνη, να αγωνιέστε μεταξύ σας, να βοηθήσετε και πνευματικά, αλλά και με την ελεημοσύνη και με κάθε τρόπο που αρμόζει στους χριστιανούς. Και εύχομαι και εδώ η αδερφότητα θα αποκόψει με άλλους αδερφούς και η αδερφότητα που είναι και στο γυναικείο μοναστήρι με τη γερόντισσα συγκητική και αυτή εύχομαι να αποκόψει με κάποιες άλλες πηγές που θα πάνε ίσως να μονάσουν εκεί ώστε να αυξηθεί το έργο του γέροντα, να πληθυθεί
ως δόξα του Θεού, γι' αυτό αγωνίστηκε ο γέροντας για να κάνει ψυχές, γι' αυτό αγωνίστηκε τόσα χρόνια εδώ. 40 χρόνια δεν αγωνίστηκε ούτε για να απολαύσει καλοπέραση, ούτε να απολαύσει δόξες. Αυτό το δείχνει, το ξέρετε κι εσείς και καλύτερα που πίασε, για να φτιάξει έργα, να σώζονται ψυχές. Και αυτό πρέπει και εμείς να συνεχίσουμε φωνιασμένοι, αγαπημένοι, συνοημένοι, να όλοι πυρικοί, λαϊκοί, μοναχοί, ιερείς, αδερφές, αδερφοί, να συνεχίσουμε το έργο αυτό που άφησε ο γέροντας. Είναι μια κληρονομία, όπως κληρονομία είναι βέβαια και η Αγία Ορθοδοξία και η παρακαταθήκη των Αγίων Πατέρων και το Άγιο Ευαγγέλιο και όλη η κληρονομία της Ορθοδοξίας μας, αλλά και αυτό προσωπικά είναι μια δικιά μας κληρονομία από τους γεροντάδες μας, όπου έχουμε χρέος να το συνεχίσουμε σε αυτά τα χρόνια της αποστασίας, της πάντως είδους αποστασίας που φτάνει πλέον στο δενήθ αποστασία, να αγωνιστούμε στον δρόμο της Ορθοδοξίας και Ορθοπραξίας, στον δρόμο που διαδάσκει το Άγιο Ευαγγέλιο, που μας παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες και που μας διδάσκουν οι βίοι των Αγίων. Εύχομαι όλοι τα βάθη της ψυχής μας, ο Κύριος να αναπαύσει με τα δικαιώματα Αγίων και ευχές του να στηρίζουν και εμάς και εσάς και όλους στον αγώνα της Ορθοδοξίας και Ορθοπραξίας. Τώρα θα πούνε κάποια λόγια και εδώ ο Πατέρ Νίφων που τον γνώρισε από κοντά και ο Πατέρ Τριαντάφυλλος που αξιώθηκε να τον έχει γέροντα και να έχει το νέο μερολόγιο και να τον αναλάβει υπό την καθοδήγησή του. Και μετά και οι αδερφοί συνειδητικοί να μας πούνε δύο λόγια για τον γέροντα. Ακούμε, Πατέρ Νίφων. Η ψυχή σου, Πάτερ και Δέσποτα, έφυγε προς τον ουρανό την ίδια ημέρα με τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό και σήμερα προσκυνεί στο θρόνο Του, διότι εσείς αγαπήσατε τον Κύριο ημών με όλη την ψυχή σας, με όλη την καρδία σας, με όλη τη διάνοιά σας. Πραγματικά αγαπούσατε τον Χριστό μας και ποθούσατε το τίμιον σώμα και το ζωηρόν αίμα εκείνου του οποίου θυσιάστηκε, σταυρώθηκε και αναστήθηκε για τη σωτηρία. Έβλεπες τον Θεάνθρωπο Ιησού, προσπαθούς να μας βοηθήσεις, ψυχικά κυρίως, αλλά και πολλές οικογένειες βοηθήθηκαν από εσένα με υλική στήριξη. Οδήγησε σε ομόνοια οικογένειες, έδειξε με το παράδειγμά σου, με την εργατικότητά σου, την επιμονή σου. Όλοι εδώ οι πατέρες είδαμε στο μοναστήρι να ασκείς. Αγιογράφεις στο ναό της Αγίας Παρασκευής με πολύ κόπο και μόχθο. Και οι πατέρες σου τώρα, ο γέροντας Νίφων και ο γέροντας Χρύσταθος, όπου σε περιμένανε, σε συναντήσανε και ποθούσε να φτάσει σε αυτούς και βεβαίως τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό, όπου μέχρι και το τελευταίο βράδυ, πριν κατευθυνθεί στο νοσοκομείο, έβλεπες μπροστά σου το Άγιο Ποτήριο και μου ζητούσες να σου το δώσω για να κοινωνήσεις. Γι' αυτό, γέροντά μου, και ο Κύριος σε πήρε αυτή την ημέρα, διότι τον αγαπούσε πραγματικά, και συγχώρεσέ μας
αν σε στενοχωρήσαμε, σε πικράναμε και δεν κατορθώσαμε να είμαστε άξιοι των μοναχικών μας υποσχέσεων, είμαστε σίγουροι βέβαια ότι η ευχή Σου εσάρκωσες το λόγο του Ευαγγελίου πραγματικά. Ο σωστός χριστιανός δεν ακούει και διαβάζει μόνο το Ευαγγέλιο, αλλά το πράττει καθημερινώς, μέσα στο σπίτι του, μέσα στη δουλειά του. Έτσι ευχόμεθα η ευχή Σου να είναι πάντα δίπλα μας και με τον τρόπο Σου να μας συμβουλεύεις και να μας καθοδηγείς εις τα στρίβους του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Σεβασμιότατε Λαβρεωτικής και Σαρονικού, αδελφοί μου συλλειτουργοί, αγαπητοί μου αδελφοί, ευρισκόμενος μπροστά στο οσιακό σκήνομα του πατρός μας, αρχιερέα Αρέθα, μου έρχονται στο νου μου τα λόγια του Ευαγγελίου, τα οποία είπε ο Χριστός στην Ευαγγελική περικοπή που αναφέρονται στην Ανάσταση του Λαζάρου. Μάρθα, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε. Και ο ακολουθών εμεί, ου μη αποθάνει εις τον αιώνα. Από το λίγο που μ' αξίωσε ο Θεός να σε γνωρίσω και να είμαι κάτω από το ευλογημένο ομοφοριό Σου, η ζωή Σου ήταν πάνω στη στενή και τεθλιμμένη οδό που χάραξε ο ίδιος ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός στη σταυρική Του πορεία. Γέροντά μου, πατέρα μου, από το λίγο που μ' αξιώσε ο Θεός να σε έχω στη ζωή μου, μου έδειξες πώς να αγαπώ, πώς να συγχωρώ χωρίς όρια και να αγαπώ χωρίς όρια. Να αγαπώ όχι μόνο αυτούς που μ' αγαπάνε, αλλά κυρίως αυτούς που θέλουν το κακό μου, αυτούς που με συκοφαντούν. Το ίδιο και σε όλα Σου τα πνευματικά παιδιά και σε όλους τους ιερείς Σου. Μας έμαθες τι σημαίνει πνευματική πατρότητα, τι σημαίνει πνευματικός πατέρας. Μας έμαθες να συγχωρούμε εβδομικοντάκης 7. Μας έμαθες ότι αυτό που λέει και ο Χριστός, ότι αυτός που θέλει να είναι πρώτος εστε πάντων διάκονος. Σε όλη σου τη ζωή, αυτήν που γνώρισα γέροντά μου, ήσουν ένα φωτεινό παράδειγμα ορθοδοξίας. Με έφερες εκεί που ήμουνα στο νέο ημερολόγιο, στον οικουμενισμό. Με ελέησε ο Θεός και σε γνώρισα και με έφερε στην Ορθοδοξία. Μ' αξίωσε ο Θεός να βάλεις τα Άγια χέρια Σου και να μου δώσεις την Αγία Ιεροσύνη.
Σε ευχαριστώ, Πατέρα μου, για όσα μου έμαθες από την ημέρα εκείνη που μου είπες λάβε την παρακαταθήκη ταύτη έως και τις τελευταίες ημέρες στο νοσοκομείο, όπου μετά από αυτό το ατύχημα που επέτρεψε ο Θεός να γίνει, με όλους τους πόνους που είχες, ήσουν ένα παράδειγμα. Έκανες το σταυρό σου και έλεγες ευχαριστώ σε Κύριε ο Θεός μου, ευχαριστώ σε Κύριε ο Θεός μου. Μας έλεγες να κάνουμε υπομονή, μας έλεγες να διδάσκουμε την υπομονή, μας έλεγες να κρατάμε την Ορθοδοξία με νύχια και με δόντια, μας έμαθες την Μέση και Βασιλική Οδό, πώς να σχηνοβατούμε πάνω σε αυτό το σκηνή που λέγεται Ορθοδοξία και να μην πέφτουμε στις πλάνεις ούτε εκ δεξιών ούτε εξ αριστερών. Θυμάμαι σε όλες τις δυσκολίες από τη στιγμή που με την ευχή σου ξεκινήσαμε τον ευλογημένο αγώνα στη Ρόδο, όπου με τη δική σου πατρική ευχή ξεκινήσαμε να κάνουμε τον Άγιο Εφραίμ όλα τα εμπόδια τα οποία βρισκόντουσαν με ένα τηλέφωνο και μόνο. Σταύρωνες και φεύγαν όλα τα σύννεφα. Και έτσι παίρναμε δύναμη και συνεχίζαμε τον αγώνα μας. Μου έλεγες, παιδί μου, μας χωρίζει η θάλασσα, είσαι μακριά μου, όμως όταν φύγω από αυτή τη ζωή δεν θα μπορεί να μας χωρίσει τίποτα. Θα έρχομαι εκεί και θα συλλειτουργούμε. Σε ευχαριστώ, γέροντά μου. Σε ευχαριστώ, πατέρα μου, που μου έμαθες να βαδίζω πάνω στην οδό την οποία εσύ χάραξες. Εύχου, γέροντά μου, από εκεί ψηλά που είσαι, εύχου, γέροντά μου, μέχρι το τέλος να βαδίζουμε σε αυτή την οδό, μέχρι το τέλος να μας κρατήσει χάρις του Θεού και να αξιοθούμε αυτή την παρακαταθήκη που μας άφησες όταν ανταμώσουμε ξανά, να σου την παραδώσω, γέροντά μου. Την ευχή σου και τις πρεσβείες σου να έχουμε. Αμήν. Γέροντά μας, Χριστός Ανέστη, σήμερα στεκόμαστε μπροστά σου και προσπαθούμε να αποκραστούμε τη σιωπή σου που φωνάζει μέσα μας πιο δυνατά από κάθε σου λόγο. Στεκόμαστε εδώ όχι για να μιλήσουμε για εσένα, αλλά για να μιλήσουμε σε εσένα, σαν παιδιά του Πατέρα, στον Πατέρα του με δάκρυα, με ευγνωμοσύνη, με αγάπη και με μια καρδιά που δεν θέλει όμως να σε αποχαιρετήσει ακόμα. Πάσχα ήρθε στην Κρήτη για πρώτη φορά και Πάσχα φεύγεις. Ήταν Πάσχα του 1986 που ήρθες να εξυπηρετήσεις ένα μικρό πλήμιο που είχε ορφανέψει λίγους μήνες πριν από το πνευματικό του πατέρα. Θυμάμαι πολλές φορές που έλεγες πόσο απογοητευμένος έφυγες εκείνη τη φορά που έκανες και τον Ζάκη και τον παπά και πως όταν έφυγες είπε πως δεν θα ξαναερχόσουν ποτέ πια στην Κρήτη. Και όμως τα σχέδια του Θεού ήταν άλλα. Και σήμερα Πάσχα πάλι, 40 χρόνια μετά φεύγεις.
αφήνοντας πίσω σου μεγάλο και σπουδαίο έργο. Αυτό το έργο, γέροντά μας, δεν θα το αφήσουμε να μικρύνει, αλλά με τη χάρη του Θεού και την ευχή σου θα το κρατήσουμε ζωντανό και με αγάπη και ενότητα μεταξύ μας θα το μεγαλώσουμε, όχι για εμάς, αλλά για εκείνον που εσύ υπηρέτησες μέχρι τέλος. Έτσι, μέσα από αυτό το έργο θα ζεις και εσύ και το έργο σου θα συνεχίζεται. Ξέρουμε ότι μας αγάπησες πολύ και ίσως εμείς δεν το χωρέσαμε όσο έπρεπε. Που η αδυναμία μας πλήγωσε την καρδιά σου. Τώρα που στέκεσαι μπροστά στον θρόνο του Θεού, μνημόνευε τα παιδιά σου ένα προς ένα, όπως το έκανε πάντα. Μεσίτευες εκείνο να μην σβήσει το φως της Ανάστασης από τα μάτια μας. Ύψωσε τα χέρια σου και πες σου, Κύριε, τα παιδιά μου μην τα αφήσεις. Εγώ τα κράτησα όσο μπόρεσα. Εσύ κράτησέ τα μέχρι τέλους. Είναι παιδιά μου, είναι αδύναμα, είναι πληγωμένα. Στήριξέ τα να λυγίσουν, φώτισέ τα όταν χάνουν τον δρόμο τους. Σκέπασέ τα με το έλεό σου. Αυτή την προσευχή σου, γέροντά μας, χρειαζόμαστε. Αυτή η προσευχή σου θα μας κρατήσει, γιατί ως τώρα μόνοι μας δεν περπατήσαμε ποτέ. Ο αγώνας μας ήταν και δικός σου αγώνας. Ο πόνος μας γινόταν και δικός σου πόνος. Οι ανασφάλειες, οι φοβίες, τα δάκρυα, οι αγωνίες μας γίνονταν σταυρός που εσύ κουβαλούσες για μας στη δική σου πλάτη. Δεν στάθηκες ποτέ πάνω από εμάς, στάθηκες δίπλα μας. Δεν μας έδειξες απλώς τον δρόμο, τον περπάτησες μαζί μας. Έκλεινες τις πληγές μας με την προσευχή σου και εμείς από αυτή την προσευχή κρατιόμασταν και το καράβι μας σε όσες στιγμές και αν βρέθηκε, ποτέ δεν πούλεξε. Η ευχή σου ήταν αυτή που μας κρατούσε όρθιους όταν μέσα μας όλα τρεβίζονταν. Γι' αυτό σου λέω ότι παρόλο που δεν το αξίζουμε, πες για μας τον Χριστό, για να πληρώσει εκείνο στην απουσία σου, να γίνει παλιγουριά, στήριγμα και δύναμή μας. Γέροντά μας δίδαξες με την ίδια σου τη ζωή ότι ο δρόμος της σωτηρίας περνά μέσα από τη Σταύρωση, αλλά καταλήγει πάντοτε στην Ανάσταση. Αγαπημένο σου φράση, βαρύς ο χειμώνα, αλλά τελικής ο παράδεισος. Πέρασες κι εσύ πολλούς χειμώνες. Δικαίως λοιπόν γέρεσε Ανάσταση μπροστά στον παράδεισο σήμερα. Γέροντά μας, τη μέρα που ο Χριστός νικητής ανέβηκε στον ουρανό, εμείς δεν σου λέμε αδείο. Ούτε σε αποχαιρετούμε. Γιατί για όποιον πιστεύει στον Χριστό και στην Ανάσταση, τέλος δεν υπάρχει, αλλά μια νέα αρχή στη βασιλεία του. Εκεί να μας περιμένει με την αγκαλιά σου αδελφή. Χριστός ανέστη την καρδιά μας. Τώρα θα ψάρουμε να κάνουμε τον τελευταίο ασπασμό και μετά θα βγούμε έξω. Σαν τα Απόστολα. Αναστήτω ο Θεός. Αναστήτω ο Θεός. Αναστήτω ο Θεός και διασπροπιστήτως ανήκει αυτό και τους αμόσωπο αυτού κινησούντες αυτόν Πάσχα ιερόν είναι σήμερα παραβέζεται Πάσχα καινών αγιών Πάσχα μυστικών Πάσχα πανσεβάσμιος Πάσχα Χριστός ον ιεροφής Πάσχα αμών Πάσχα Μέγα Πάσχα των Χριστών Πάσχα το πειλασιμί του παραβρίσου ανοίξαν Πάσχα πάντα στα αγιάζων Χριστός
γλίτωσαν, εμμυροπόνοι γυναίκες όσο Πατέος, επιστάστε προς το νήμα του ζωγόσου, εύρων άγγελων επί των λίθων κρατήμενων και αυτός προσδεξόμενος αυτές ούτως έλεγε τον ζώντας μετά των νεκρών, τον άπρακτοντας τεσφοράν, απαιτούσε κηρύξατε τις ατόματιτες. Apóstol